Σήμερα θα δούμε όχι ένα αλλά δύο βίντεο, διότι μέσα από αυτά θα συγκρίνουμε δύο πανομοιότυπα περιστατικά. Στην πρώτη περίπτωση το θύμα αντέδρασε όχι και τόσο έξυπνα. Στη δεύτερη περίπτωση αντέδρασε υποδειγματικά, αποτρέποντας τα χειρότερα. Ας παρακολουθήσουμε λοιπόν το πρώτο βίντεο. Οι λέξεις κλειδιά σήμερα είναι η εγρήγορση και η ετοιμότητα. Βλέπουμε ότι η κοπέλα περπατάει με το βλέμμα καρφωμένο στο κινητό, άρα η ετοιμότητά της είναι προφανώς μειωμένη. Τη στιγμή που το αυτοκίνητο σταματάει, το κοιτάζει, αλλά δεν δίνει άλλη σημασία, όντας ακόμα απορροφημένη στο κινητό της. Αρχίζει να αντιλαμβάνεται ότι θα συμβεί κάτι κακό όταν ο κακοποιός βρίσκεται ήδη πολύ κοντά και πλέον είναι δύσκολο ακόμα και να τρέξει. Αν το είχε αντιληφθεί νωρίτερα και είχε τρέξει μακριά, ιδίως με κατεύθυνση αντίθετα από το αυτοκίνητο, είναι πολύ πιθανό οι κακοποιοί να ακύρωναν το εγχείρημά τους, διότι σε περιστατικά σαν και αυτό, συνήθως φοβούνται να απομακρυνθούν πολύ από το όχημα διαφυγής τους. Θα προτιμήσουν απλά να βρουν αργότερα ένα εύκολο θύμα, μια κατάσταση με λιγότερο ρίσκο. Με καθυστέρηση λοιπόν επιχειρεί να τρέξει, αλλά ο κακοποιός την προφθαίνει και τη τραβάει την τσάντα. Εκείνη αντιστέκεται ελαφρώς, αλλά γρήγορα τη χάνει από τα χέρια της. Τρέχει και πάλι, αλλά από ό,τι φαίνεται αργότερα, όχι τόσο για να σώσει τον εαυτό της, όσο για να σώσει το κινητό της. Και ο δεύτερος κακοποιός τη φτάνει και την ακινητοποιεί, προσπαθώντας να της αποσπάσει το τηλέφωνο από τα χέρια. Εκείνη και πάλι αντιστέκεται. Όταν κάποιος έχει σκοπό απλώς να πάρει πολύτιμα αντικείμενα από εμάς, στις περισσότερες περιπτώσεις με το να συνεργαστούμε, εξασφαλίζουμε τουλάχιστον τη σωματική μας ακερότητα. Δεν αξίζει να ρισκάρουμε για αντικείμενα τα οποία μπορούμε να αποκτήσουμε και πάλι. Καλύτερα να φύγουμε με έναν πληγωμένο εγωισμό παρά πληγωμένοι στην κυριολεξία. Ακόμα και αν υποθέσουμε ότι κάποιος αποφασίζει να αντισταθεί, πρέπει να γνωρίζει πολύ καλά πώς να το κάνει και το ρίσκο το οποίο παίρνει. Η μάχη λοιπόν συνεχίζεται, το κινητό της πέφτει από τα χέρια, ο κακοποιός το παίρνει ευτυχώς χωρίς να την τραυματίσει και τρέχει στο αυτοκίνητο για να διαφύγει με τον συνεργό του, ο οποίος βρίσκεται ήδη στο πίσω κάθισμα από όταν πήρε την τσάντα. Η κοπέλα φτάνει στο σημείο να κυνηγήσει ακόμα και το αυτοκίνητο, κάτι πολύ επικίνδυνο, διότι ένας κακοποιός δεν γνωρίζουμε ποτέ σε ποιο σημείο μπορεί να φτάσει προκειμένου να μην βρεθεί αντιμέτωπος με τον νόμο. Ακόμα και αν δεν σκόπευε να χρησιμοποιήσει έντονη βία ή κάποιο όπλο κατά τη διάρκεια της ληστείας, αν νιώσει ότι δεν μπορεί να διαφύγει, είναι πολύ πιθανό να το κάνει. Πάντα φεύγουμε μακριά από το επικίνδυνο σημείο, δεν κινούμαστε ποτέ προς αυτό. Πάμε τώρα να δούμε το δεύτερο βίντεο. Ο άνθρωπος αυτός φαίνεται εξ αρχής ότι έχει πολύ καλύτερη επίγνωση του περιβάλλοντος. Μόλις βλέπει το αυτοκίνητο να σταματάει ύποπτα κοντά του, συνειδητοποιεί αμέσως ότι κάτι δεν πάει καλά. Αρχίζει να τρέχει σε αντίθετη από αυτό κατεύθυνση, κάτι πολύ έξυπνο αφού δυσκολεύει τον οδηγό να τον κυνηγήσει. Φαίνεται όμως ότι έπεσε σε πεισματάρι αντίπαλο, αφού βλέπουμε ότι επιχειρεί να τον ακολουθήσει με την όπισθεν. Ο πεζός πολύ σωστά αλλάζει και πάλι την κατεύθυνση προς την οποία τρέχει. Το ίδιο συμβαίνει και τρίτη φορά, μέχρι που τελικά ο οδηγός κατάλαβε ότι δεν πρόκειται να πάρει αυτό που θέλει εύκολα και έτσι αποφασίζει να ακυρώσει το εγχείρημά του. Ας μην ξεχνάμε ότι με τον ίδιο τρόπο δεν γίνονται μόνο ληστείες αλλά και απαγωγές. Επιβεβαιώνεται για άλλη μια φορά ότι η εγρήγορση, η επίγνωση του περιβάλλοντος είναι ένα από τα πιο σημαντικά χαρακτηριστικά, τις πιο σημαντικές ικανότητες της αυτοάμυνας. Είναι καλό να γνωρίζει κανείς πώς να βγει από μια δύσκολη κατάσταση, πώς να αποσοβήσει μια επίθεση. Είναι όμως εξίσου καλό να γνωρίζει και πώς να μην βρεθεί μέσα σε αυτή την κατάσταση εξ αρχής. Και οι δύο αυτές ικανότητες παίζουν καταλυτικό ρόλο στην αυτοάμυνα.